9 Μάη είναι η μέρα που ο κόκκινος στρατός μπαίνει στο Βερολίνο και ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, οι σύμμαχοι πανηγυρίζουν τη νίκη απέναντι στο φασισμό και τον ναζισμό. Η μέρα εορτασμού της Εθνικής Αντίστασης τιμήθηκε στην Κόρινθο, όπως και σε ολόκληρη τη χώρα. Ξεχωριστά τα μηνύματα που έστειλε ο βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ Κορινθίας Γιώργος Ψυχογιός. Μία νίκη των λαών, μεταξύ των οποίων και του δικού μας λαού, που έχει σε πολύ αίμα και έκανε τεράστιες θυσίες και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Και γι' αυτό σήμερα 9 Μάη είναι η μέρα της Εθνικής Αντίστασης, η μέρα μνήμης και τιμής σε αυτούς οι οποίοι είτε αποκρούοντας τον Ιταλικό φασισμό στην αρχή, είτε από το 41-44 στα βουνά της πόλης και τα χωριά, έδωσαν τη μάχη για την ελευθερία, για τη δημοκρατία και την κοινωνική δικαιοσύνη. Είχε την εκδήλωση σήμερα η Περιφέρεια Πελοποννήσου μαζί με το Δήμο Κορινθίων, ήμασταν εκεί και θέλω να δώσω μια έμφαση στη σημερινή μέρα, διότι εμείς και εγώ προσωπικά αλλά και σαν ΣΥΡΙΖΑ από την Εθνική Συμμαχία, σαν μια δύναμη φιλειρηνική και ενός αριστερού ευρωπαϊσμού, θέλουμε πάντα να φωνάζουμε για την ειρήνη. Ειρήνη με δικαιοσύνη και στην Παλαιστίνη και τη Μέση Ανατολή και στην Ουκρανία και όπου υπάρχει εμπόλεμη ζώνη, αλλά και στη Μεσόγειο πρέπει να υπάρχει συνύπαρξη, συνεργασία των λαών και όχι υγρός τάφος ανθρώπων απελπισμένων που προσπαθούν να φτάσουν στην Ευρώπη. Αυτές είναι οι αξίες που έκλεισαν με το χειρότερο τρόπο τη θηριωδία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Δεν θέλουμε να ζήσουμε ποτέ πάλι αυτές τις συνέπειες τις απάνθρωπες του φασισμού και του ναζισμού. Ο λαός μας έδωσε τη μάχη, όμως αυτό κρύφτηκε μετά, δηλαδή η Εθνική Αντίσταση δεν προβλήθηκε όσο πρέπει και γι' αυτό εμείς θα είμαστε εδώ και για να το θυμίζουμε και για έναν άλλο λόγο. Διότι εκτός από αυτούς που αγωνίστηκαν με τον Σάντα και τον Γλέζο, αλλά και άλλους αγωνιστές της Εθνικής Αντίστασης που θυσίασαν τη ζωή τους, θυσίασαν τις οικογένειές τους για όλα αυτά. Οι δοσύλλογοι, οι ταγματασφαλίτες, μαυραγωρίτες, οι κουκουλοφόροι δυστυχώς βρήκανε χώρο στο νέο κρατικό μηχανισμό της χώρας αντί να τιμωρηθούν. Πρέπει λοιπόν πάντα να ξέρουμε τη σωστή πλευρά της ιστορίας, αυτούς που έδωσαν τα πάντα και που και σήμερα είναι επίκαιρος ο αγώνας τους για ελευθερία, για δικαιοσύνη, για δημοκρατία και για κοινωνική δικαιοσύνη, είτε στην υγεία, είτε στην παιδεία, είτε στην εργασία, είτε οπουδήποτε αλλού, για να μπορεί ο λαός μας να σταθεί αντάξιος σε αυτά για τα οποία εκείνοι πάλεψαν.